Κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, αγαπητά μέλη του Επιμελητηρίου, κύριε Δήμαρχε της Λαμίας, κύριε υποψήφοι, κύριε Πρόεδρε του Ιατρικού Συλλόγου, αγαπητοί συνάδελφοι, δημοτικοί σύμβουλοι, αντιδήμαρχοι, συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω τους οργανωτές της εκδήλωσης για την πρόσκληση και εύχομαι αυτή η πρωτοβουλία να αποτελέσει την έναρξη μιας σειράς εκδηλώσεων και δράσεων με στόχο την προβολή και προώθηση αξιοποίησης των νεαματικών φυσικών πόρων. Η σημερινή εκδήλωση είναι μια θετική προσπάθεια. Γνωρίζουμε όλοι ότι οι κύριες μορφές τουρισμού στο νομό μας είναι ο παραθαλάσσιος, ο θρησκευτικός και βέβαια ο ιαματικός με νερά υψηλής ποιότητας. Συνδυαστικά με τις υπόλοιπες μορφές τουρισμού, ο ιαματικός, μορφές τουρισμού που φιλοξενεί η Θεότητα, πρέπει να δημιουργεί και πρέπει να δημιουργήσει ένα πλέγμα ανταγωνιστικό τουριστικό. Οι επαγγελματίες του τουρισμού, σε συνεργασία με τους υπόλοιπους φορείς, είναι ανάγκη μέσα από συνεργασίες και συνέργειες να δημιουργήσουν ανταγωνιστικό προϊόν. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Είναι γνωστό το ιδιοκτησιακό καθεστώς των νεαματικών πηγών, δεν θα ήθελα να αναφερθώ. Σήμερα είναι γνωστό σε όλους, μιας και το θέμα της εκδήλωσης είναι διαφορετικό. Κυρίες και κύριοι, η ζήτηση είναι αποτέλεσμα ποιοτικής προσφοράς που θα προκύψει μόνο μέσα από στοιχευμένες δράσεις και προγράμματα ανάπτυξης των φυσικών πόρων και των νεαματικών πηγών. Όλοι οι εμπλεκόμενοι, τοπική κοινωνία, επενδυτές, φορείς αυτοδιοίκησης, οφείλουμε να εκμεταλλευτούμε το συγκριτικό πλεονέκτημα των φυσικών πόρων της Θεότητας με διακριτούς ρόλους ο καθένας ως προς τις υποχρεώσεις και τα ωφέλη. Σε κάθε περίπτωση η εκμετάλλευσή τους πρέπει να αποδίδει τα μέγιστα στην τοπική κοινωνία. Απαιτούνται κίνητρα προσέλκυσης τουριστικών επενδύσεων που θα αναβαθμίσουν την τοπική κοινωνία σε κέντρο τουρισμού υγείας, ευρέως αναγνωρίσιμο και χαρτογραφημένο με πιστοποιημένη ταυτότητα ποιοτικών υπηρεσιών. Οι σημερινές οικονομικές δύσκολες συνθήκες είναι δύσκολες για επενδύσεις και αυτό πρέπει βέβαια να ληφθεί σοβαρά υπόψη. Εμείς, ως Περιφέρεια, μέσα από το πρόγραμμα τουριστικής προβολής που συντάσσεται και τρέχει το επόμενο διάστημα, θα τρέξει, θα προβάλλουμε τα ιαματικά της Περιφέρειας, και όταν λέμε ιαματικά της Περιφέρειας, αν εξαιρέσουμε τα Λωτρά Ιδιψού, όλα τα υπόλοιπα είναι στο νόμο το δικό μας και θα πράξουμε ό,τι το δυνατόν καλύτερο. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία στην εκδήλωση. Να είστε καλά.